Μάρμαρο πάνω. Τι αυτό? Αυτά τα φτιάχνουμε στο Λέλα, στο οικογενειακό πρόγραμμα. Τα φτιάξαμε με τα παιδιά. Αυτό και τέτοιο που κάνουμε. Αυτά κάνουμε. Ναι, ναι. This we use Πίτα στο πλάκι. Θέλω να παραγγείλω 2 πίτα στο πλάκι. 2 πίτα σου βλέπει. Γεια σας, παραγγείλω. Like this we make this. Έχετε και εσείς τέτοιο. Τι από το μέγελε σήμερα? Πραβάτα. Τι μέγελε αυτό σήμερα? Ρύζι. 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 Είναι τελεμετές. Σκουλette και medium. Coffee. Cheese and meat. Το ήξερε. Το έχετε και εσείς αυτό. Στο σπίτι. Τώρα ακόμα το χρησιμοποιείτε. Τώρα όχι. Τι αυτό είναι? This is for coffee, Ναι. this is for meat and this is Cheese. Και αυτό δεν είναι για καφέ. Τι δίνανε για καφέ, ναι, αλλά αυτό είναι πιο επαγγελματικό. এগুলি আগের জমার মানুষের কিভাবে গা করতো স্কুলের রান্না বান্না কিভাবে করতো এইভাবে Εγώ τράβηξα. Εμείς κάνουμε τα μαθήματα και γενικώ στο κέντρο μας είναι στο κτίριο Φλέβης Καραγιά, στην οικία. Α, Το μάλιστα. οποίο βέβαια δεν έχει κλείσει. Ναι. পুরনো কালচার কিভাবে গা করতো Πόσο το πουλάτε? 1.000 €. Το κίτρινο σπίτι. Τι ακριβώς είναι? টাইপিং মেশিন Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε στο γραφείο και εργαστήριο της Αγγελικής Χατζημιχάλη. Γραφείο γιατί με αυτή τη γραφομηχανή έγραψε περισσότερα από 100 έργα, βιβλία, μελέτες, με τα ιδιαίτερο καπέλο που φοράει, κεφαλόδεσμο το έλεγαν, το οποίο μοιάζει με τι? Για παρατηρήστε το, ότι μάζευε αντικείμενα που έβρισκε σε όλη την Ελλάδα και αισθανόταν ότι χάνονται, ότι δεν θα υπάρχουν σε λίγα χρόνια. Είχε πολύ σημαντικό έργο και φιλανθρωπικό. Το 1938 ίδρυσε στην Κυψέλη, σε ένα δικό της κτίριο, ένα σχολείο που ήταν για κορίτσια, τα οποία είτε δεν είχαν οικογένεια, ήταν ορφανά, ήταν πρόσφυγες από κάπου αλλού και τα μάζεψε αυτά τα κορίτσια. The hammer reminds us, I don't know the word in English. Yes. From the war, Το περικεφαλαία. men in the it's inspired from a legend. Michali was helping people in the from the community, especially girls. That some of them maybe was yes, or poor. So not only help them with food and supplies and a house, but she was training them